έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, η οποία τρόπον τεινά έρχεται ως εν κατακλείδη όλου του συνεδρίου και μιλάμε για τα εταιρικά εθελοντικά προγράμματα, μια άλλη όψη της αξίας της συνεργασίας. Για αυτή τη συζήτηση θα καλέσω στο πάνελ την κυρία Αντωνία Χριστιάνα Ζώτου, η οποία είναι Διευθύντρια Κέντρου Ημέρας Ήριδα Αμιμώνη. Παρακαλώ ένα πολύ θερμό χειροκρότημα, να δείξουμε ότι είμαστε λίγοι αλλά καλοί. Την κυρία Γεωργία Παπαδάκη, HR Manager του ομίλου Emil Frey στην Ελλάδα. Και φυσικά το φίλο μου, Δόκτωρ Σωτήρη Πετρόπουλο, συνιδρυτή του Higgs. Σωτήρη. Καλησπέρα σε όλους. Φωτισμός έντονος. Χαιρόμαστε πάρα πολύ πρώτα απ' όλα που έχετε παραμείνει αρκετοί και εμείς θέλουμε να πάμε τη συζήτηση λίγο διαφορετικά και σχέση με τα περισσότερα από αυτά που παρουσιάστηκαν και που αφορούν πρωτίστως σε συνεργασίες μεταξύ μιας εταιρείας με το δημόσιο ή μιας εταιρείας με μια μη κερδοσκοπική οργάνωση για την υλοποίηση ενός συγκεκριμένου προγράμματος. Θέλουμε να σας δείξουμε μια άλλη οπτική συνεργασίας, όπως τα εταιρικά εθελοντικά προγράμματα, τα οποία το Higgs τα τελευταία 2 χρόνια έχει βάλει ως σημαντικό κομμάτι της στρατηγικής του, γιατί θεωρούμε ότι μπορούν να είναι ένα εξαιρετικό πρωτοβήμα γνωριμίας μεταξύ εταιριών και οργανώσεων της κοινωνίας πολιτών, αλλά και εργαζομένων, ανθρώπων της καθημερινότητας μαζί με οργανώσεις κοινωνίας πολιτών. Φαντάζομαι ότι με αυτό θα μπορεί να αλλάξει. Να σας δείξω λίγα μικρά στατιστικά. Κάθε χρόνο σε συνεργασία με το Charities Aid Foundation από την Μεγάλη Βρετανία διενεργούμε την έρευνα που λέγεται World Giving Report, και ανάμεσα σε αυτά που ρωτάμε πάρα πολλούς ανθρώπους σε ολόκληρη την Ελλάδα και πάρα πολλές οργανώσεις ολόκληρη την Ελλάδα είναι περί εθελοντισμού. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα πολύ γρήγορο, είναι ένα διάγραμμα που δείχνει την σχετική δυσκολία των οργανώσεων της κοινωνίας πολιτών να προσελκύσουν και κυρίως να διατηρήσουν εθελοντές, ένα κρίσιμο στατικό στοιχείο για να μπορούν να λειτουργούν και να υλοποιούν όλα αυτά, πολλά από τα πολύ ωραία πράγματα που είδατε παρουσιάστηκαν και σήμερα. Μάλιστα, στην Ελλάδα είμαστε από τις τελευταίες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση στον αριθμό των ωρών που όσοι είναι εθελοντές προσφέρουν, λιγότερο από 4 ώρες. Βλέπετε το μέσο όρο στο continent που λέει είναι η Ευρώπη, 6,5 ώρες και 9 ώρες σε παγκόσμιο επίπεδο. Ένα άλλο ενδιαφέρον επίσης έβριμα είναι ότι η πλειονότητα των ανθρώπων που δηλώνουν ότι προσφέρουν εθελοντικά το κάνουν 1 με 2 φορές το χρόνο και όχι παραπάνω. Είναι αυτό που βλέπετε, το 43%. Το πρώτο αριστερά είναι για την Ελλάδα, το μεσαίο είναι για την Ευρώπη και το τέρμα δεξιά είναι η παγκόσμια μέση όρη. Άρα ξέρουμε σίγουρα ότι υπάρχει ένα έλλειμμα του κινήματος, του εθελοντικού κινήματος στη χώρα μας και στο Higgs, επειδή θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό συστατικό για να λειτουργούν πολλά πράγματα πολύ καλύτερα, έχουμε προσπαθήσει να δούμε το πώς αυτό μπορούμε να το ενισχύσουμε. Και από εκείνες τις ωραίες αναφορές για 45.000 εθελοντές στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004, να δούμε πώς οι 30 με 32.000 περί αυτοί είναι περίπου οι τακτικοί εθελοντές στην Ελλάδα, με ό,τι στοιχεία έχουμε διαθέσιμα, το πώς μπορούμε να φτάσουμε τις 45.000 και να τις ξεπεράσουμε. Και ένα εργαλείο, παρότι κάνουμε πολλά εκπαιδευτικά, συμβουλευτικές, μετρήσεις κοινωνικού αντικτύπου, που είναι και όλα αυτά πολύ σημαντικά, είναι αυτό που ονομάζουμε εταιρικά εθελοντικά προγράμματα. Δηλαδή, το Higgs να φέρνει σε επαφή εταιρείες με μια σειρά από οργανώσεις της κοινωνίας πολιτών, έτσι ώστε εργαζόμενοι από αυτές τις εταιρείες να συμμετέχουν σε εθελοντικά προγράμματα, συνήθως της μίας μέρας, μισής μέρας, με την ελπίδα ότι θα είναι το σημείο εκκίνησης, νοημίας, με ένα πολύ όμορφο οικοσύστημα που εμείς στο Higgs μας αρέσει πάρα πολύ να στηρίζουμε. Έχω λοιπόν μαζί μου 2 εξαιρετικές κυρίες, οι οποίες συνεργάστηκαν στο πλαίσιο ενός τέτοιου προγράμματος για να δημιουργήσουν λαμπάδες που μπορεί σε πρώτο επίπεδο να φαίνεται
αρκετά απλό, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό, να είναι αυτό που θεωρούμε εμείς ένα πολύ καλό σημείο επικοινωνίας. Πατώντας εδώ θα προσπαθήσω να παίξω ένα πολύ σύντομο βιντεάκι των 30 δευτερολέπτων που θα παίξει. Και με αυτό να περάσω σε αυτή τη διαφάνεια. Εγώ δεν θα σας ενοχλήσω παραπάνω, γιατί ο λόγος πλέον σε εσάς. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε και να πει κάθε μία από την πλευρά σας το πώς βιώσατε αυτήν την συγκεκριμένη εμπειρία και ποια ήταν από τη δικιά σας πλευρά τα ωφέλη από αυτή τη δράση. Ευχαριστώ πολύ. Αρχικά να πούμε ότι η συγκεκριμένη δράση υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος εταιρικής υπευθυνότητας του ομίλου μας στην Ελλάδα, το Love to Give. Το Love to Give για εμάς δεν αποτελεί απλά μία σειρά δράσεων, αλλά μία πρωτοβουλία η οποία ενισχύει την κουλτούρα προσφοράς και θέλουμε έτσι να διαμορφώσουμε ένα κίνημα εταιρικού εθελοντισμού μέσα στον οργανισμό μας. Οπότε, σε αυτό το πλαίσιο, έγινε και η συγκεκριμένη δράση σε συνεργασία με την Αμιμόνη και με την υποστήριξη του Higgs. Σχεδιάσαμε μία δράση με διτό χαρακτήρα, όπου ουσιαστικά συνδύαζε την δημιουργικότητα με την βιωματική εμπειρία. Και θα ξεκινήσω από τη βιωματική εμπειρία. Νομίζω στο βιντεάκι καταλάβατε ακριβώς το τι κάναμε. Οπότε οι εργαζόμενοι μας, οι άνθρωποι μας, είχαν την ευκαιρία να συμμετέχουν σε αυτή την εμπειρία ευαισθητοποίησης, να κατανοήσουν και μέσα από αυτή να κατανοήσουν καλύτερα, να προσπαθήσουν να κατανοήσουν τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι συνάνθρωποι μας με οπτική αναπηρία. Το δεύτερο μέρος, το fun part για μας, ήταν το workshop για την δημιουργία των λαμπάδων, όπου όλοι μαζί είχαμε έτσι τη δυνατότητα σε ένα πιο χαλαρό πλαίσιο, να δημιουργήσουμε έτσι κάτι όμορφο, το οποίο στο τέλος υποστήριξε τον οργανισμό και δόθηκε και σαν δώρο στους εργαζομένους μας. Οπότε, αναφέρατε για τα ωφέλη που είχαμε, οπότε θα πω ότι σε εταιρικό επίπεδο τα ωφέλη είναι πολυεπίπεδα. Ξεκινώντας από τους εργαζόμενους μας, θα πω ότι ουσιαστικά δημιουργείται ένας χώρος όπου συνδέονται με διαφορετικό τρόπο, σε μία πιο χαλαρή βάση, έξω από την καθημερινότητα και την εργασιακή τους ρουτίνα. Οπότε, σίγουρα αυτό βοηθάει στο team bonding, βοηθάει σε όλο αυτό το πλαίσιο του ανήκειν. Σε επίπεδο τώρα εταιρικής κουλτούρας, δράσεις όπως η συγκεκριμένη στο πλαίσιο του Love to Give, ουσιαστικά θα έλεγα ότι κάνουν την κουλτούρα της προσφοράς και τον εθελοντισμό μέρος της καθημερινότητας των εργαζομένων μας. Οπότε, από μία γενική έννοια, η λέξη προσφορά γίνεται κάτι πιο απτό, πιο ουσιαστικό, παίρνει σάρκα και οστά, οπότε έτσι ενισχύεται και η σύνδεση με όλο αυτό το πλαίσιο. Τέλος, θα έλεγα ότι σε επίπεδο κοινωνικής ευαισθητοποίησης, η συνεργασία με οργανισμούς όπως η Αμιμόνη δίνει
ακριβώς αυτό που πετύχαμε. Την βιωματική εμπειρία, κάναμε τους ανθρώπους μας έτσι να προσεγγίσουν ένα σημαντικό κοινωνικό ζήτημα και να αποκτήσουν μία άλλη οπτική, αν θέλετε, της πραγματικότητας. Πολύ ωραία. Και για την αμημόνη, από την άλλη πλευρά. Καλησπέρα. Να πω καταρχάς ότι είναι πολύ σημαντικό το έργο του Higgs όταν διασυνδέει εταιρείες κερδοσκοπικές με φορείς σαν την αμημόνη που δυσκολευόμαστε μερικές φορές να έχουμε τέτοιου είδους ακριβώς τις διασυνδέσεις. Όμως να αναφερθώ, επειδή ο χρόνος μας κυνηγάει, ακριβώς αυτή τη δράση, να πω ότι η αμημόνη καταρχήν είναι ένας φορέας που απευθύνεται σε άτομα τυφλά ή με πολύ χαμηλή όραση, που έχουν και πρόσθετες αναπηρίες. Εδώ όμως, το βιωματικό κομμάτι που κάναμε, είχε να κάνει με το πώς εμείς που βλέπουμε μπορούμε να κάνουμε πράγματα της καθημερινότητάς μας χωρίς να βλέπουμε. Δείχνουμε δηλαδή πώς τα πράγματα μπορούν να γίνουν εκεί που μπορεί να μοιάζει πολύ δύσκολο ή αδύνατο. Αυτό που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και είχε την ημέρα που κάναμε τη δράση τότε στην τότε Automotive, τώρα Εμίλ Φρέι, είναι ότι οι άνθρωποι που συμμετείχαν, οι εργαζόμενοι που συμμετείχαν, δεν είχαν ιδέα για το τι επρόκειτο να κάνουν. Ξέρανε οι άνθρωποι ότι έχουν να φτιάξουν τις λαμπάδες που όντως διασκέδασαν πολύ και ξέραν ότι υπήρχε και μια βιωματική δράση. Όταν φτάσαμε στο σημείο να το ζήσουμε όλο αυτό, είναι καταπληκτικό το πώς μέσα σε αυτό το μισάωρο που ήταν το βιωματικό ουσιαστικά για τον καθένα, άλλαξε ο τρόπος, άρχισαν να διαπιστώνουν οι άνθρωποι, μετακινήθηκαν και λέει άρα δεν πρέπει να φωνάζω πάρα πολύ όταν κάποιος άνθρωπος δίπλα μου δεν βλέπει. Δεν πρέπει να σπρώχνω κάποιον που δεν βλέπει μπροστά, γιατί είναι πολύ φοβιστικό. Δεν πρέπει να τραβάω κάποιον που δεν βλέπει. Δεν πρέπει να μιλάω στο συνοδό του και όχι στον ίδιο, σαν ο ίδιος δεν μπορεί να καταλάβει τι του λέω, επειδή είναι τυφλός. Αυτά λοιπόν όλα τα κομμάτια για μας, για την αμημόνη, είναι πολύ σημαντικό, γιατί διαχέεται η αλήθεια πίσω από το μύθο που λέει ένας άνθρωπος τυφλός δεν μπορεί αυτό, δεν μπορεί εκείνο, δεν μπορεί τ' άλλο, ή που ηρωοποιούμε τους τυφλούς ανθρώπους, που είναι άνθρωποι σαν και εμάς, που απλώς δεν βλέπουν. Η συνεργασία τώρα της αμημόνης με εταιρείες όπως η δική σας δίνει ακόμα μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία στο φορέα μας, που είναι πολύτιμη, γιατί κάθε μη κερδοσκοπικός οργανισμός, το ξέρουμε όλοι, πρέπει, πέρα από το να τη διαφανειά του, την τιμιότητά του κτλ., πρέπει να έχει ανοιχτά τα μάτια και το χέρι, όχι το χέρι που ζητιανεύει, το χέρι που αγγίζει και πάνε μαζί, για να μπορεί να βγει και να έχει αυτή την εξωστρέφεια που χρειάζεται για να μην είμαστε κλεισμένοι στο καβούκι μας. Το να δημιουργήσουμε τώρα εργαζόμενους ανθρώπους που θέλουν να προσφέρουν, αυτό για μας, αν εμείς παίζουμε ένα ρόλο σε αυτό, είναι πολύτιμο κέρδος. Και γι' αυτό ευχαριστούμε και τη δική σας εταιρεία και κάθε εταιρεία που συνεργάζεται με εμάς γι' αυτό. Και βέβαια το Higgs που κάνει αυτή το ξαναλέω, γιατί είναι πολύ σημαντικό να γίνεται αυτή η διασύνδεση, γιατί οι εταιρείες έχουν εμπιστοσύνη στο Higgs, το Higgs έχει εμπιστοσύνη σε εμάς, και γίνεται ένα δίκτυο που είναι πολύτιμο τελικά για την καθημερινότητά μας, όπου και αν βρίσκεται ο καθένας μας. Νομίζω, επειδή ακούστηκε πολύ συχνά το στοιχείο της εμπιστοσύνης, αυτό μάλλον εμένα μου έκανε το σχηματισμό μιας αλυσίδας εμπιστοσύνης μεταξύ των τριών μερών. Έτσι, τηλεγραφικά του στυλ με ένα σχόλιο των 5-6 δευτερολέπτων. Θα μπορούσε να είναι μια τέτοια δράση η εκκίνηση, υπό ποιες προϋποθέσεις η εκκίνηση για μια στρατηγική συνεργασία μιας εταιρείας με μια οργάνωση? Εμείς μέσα από το Love to Give όλα αυτά τα χρόνια, από το 2018, κατά βάση δημιουργούμε τέτοιες ακριβώς συνεργασίες. Όλα ξεκινάνε από μία πρώτη δράση και εξελίσσονται σε σχέσεις εμπιστοσύνης, συνεργασίας, με συνέχεια και κοινωνικό αντίκτυπο. Και αντίστοιχα από την αμημόνη, έτσι πάλι ένα σχόλιο, το πώς θα μπορούσε να κεφαλοποιήσει το κομμάτι ότι κάποιοι καινούργιοι άνθρωποι που δεν είχε ποτέ βρει μπροστά της, κάποιοι από αυτούς ώστε να γίνουν πιο τακτικοί εθελοντές. Είναι κάτι που το βλέπουμε εκ των υστέρων μετά τις δράσεις. Αλλού έχουμε άμεσα ανθρώπους που έρχονται και μας παίρνουν τηλέφωνο και λένε «Μας κινήσατε το ενδιαφέρον, θέλω να πάμε παραπέρα». Και αλλού έχουμε ολόκληρες εταιρείες, εργαζόμενους, ομάδες εργαζομένων από εταιρείες που θέλουν να συμμετέχουν σε δράσεις προσφέροντας από το χρόνο τους.
Που αυτό, ναι, είναι κεφάλαιο μεγάλο. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.